Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δούμε ένα αγώνα στο PES 2016 Πορτογαλία-Ουαλία. Ο Βαγγέλης με την Πορτογαλία. Ο Βαγγέλης με την Πορτογαλία. Ο Αντώνης με την Ουαλία. Ο Αντώνης με την Ουαλία. Και ο Πάμε να χάσουμε λίγο. Πορτογαλία σέντρα. Περνάει πολύ καλά. Ρονάλντο. Ρονάλντο σκοτάφτη, σουτ. Έξω για λίγο, ξιστά το δοκάρι. Ένα μακρινό. Δεν κάνω την ίδια μαλακιά. Παλιά μπάλα. Ο Άλβες μπάλα. Σέντρα. Κακιά. Μουτίνο. Κριστιάνο Ρονάλντο. Άμω το Ρονάλντο μου. Ρονάλντο. Δεν το δίνει. Περνάει ο Τζόντσι. Έξω. Και κανονικά έπρεπε μάλλον να είχε κάνει πάσα, αλλά τέλος πάντων. Μεγάλη. Κριστιάνο Ρονάλντο έχει μπάλα. Μουτσίνο. Περνάει. Σουτ. Το απέκρουσε. Μουτσίνο. Σέντρα. Πολύ καλή. Ρονάλντο. Το κάνει πάνω στο τερματοφύλακα. Νάνι. Μάριο. Κριστιάνο Ρονάλντο. Περνάει. Σουτ. Έξω για λίγο. Πολλές ευκαιρίες η Ουαλία. Ουαλία, Πορτογαλία. Πορτογαλία είπε. Ουαλία μπάλα. Παίρνει ο Μπέιλ, τη χάνει. Οι Αλβές. Κριστιάνο Ρονάλντο έχει μπάλα και πάλι. Νάνι. Περνάει λίγο κακιά η πάσα. Κακιά λίγο. Καρβάλο μπάλα δίνει στον Κριστιάνο Ρονάλντο. Κριστιάνο Ρονάλντο δεν μπορεί να περάσει το Μπέιβις. Νάνι παίρνει σου. Τι παίρνει ο Ρονάλντο πλειονέκτημα γκολ. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Κριστιάνο Ρονάλντο. Κριστιάνο Ρονάλντο. Αναγυρισμοί. Μπέι. Κίνο. Κριστιάνο Ρονάλντο. Πάει. Σουτάρει έξω. Πού παραλίγο το 2-0 από τον Ρονάλντο. Πολύ καλή ευκαιρία. Τον αγώνα γράφησε. Κριστιάνο Ρονάλντο. Μουτίνο. Κριστιάνο Ρονάλντο. Σουτ έξω. Την απέκρουσε και λέω έξω. Sorry. Έλης, Νάνι. Και παίρνει Ράση. Μπόσμαν Κόνε. Κριστιάνο Ρονάλντο. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα εκεί πέρα. Βιερίνια ημίχρονο. Ξεκινάει Μπέιλ. Έχει ταχύτητα γαμώτο. Κριστιάνο Ρονάλντο δεν την πάει τελικά όμως. Άλβες. Άμω το Ρονάλντο. Νάνι. Για το Ρονάλντο. Σουτ έξω. Όχι Ρονάλντο. Τι έξω λέγω. Τελικά ήταν offside. Για πολύ λίγο. Τι πιάνει ωραίο Πατρίσιο.
Είναι σε Μπέιλ. Ριτσάρλινγκ. Offside. Αυτό όμως δεν ήταν για λίγο, αλλά τέλος πάντων. Για Χριστιάνο Ρονάλντο. Με μπουνιές ο τερματοφύλακας. Σουτάρι. Ένα λάθος από το τερματοφύλακα. Χριστιάνο Ρονάλντο δεν μπορεί να πάρει την μπάλα. Χριστιάνο Ρονάλντο και πάλι. Μπερδεύονται εκεί τα πράγματα λίγο για τους άλλους. Τελικά τίποτα. Μπέιλ. Williams. Ο Μπέιλ ξέχασε στην προηγούμενη βάση να πάρει την μπάλα. Φάουλ για τον άλλο. Λοιπόν, τώρα ευκαιρία. Το οχτερίο Μπέιλ. Ναι, πολύ δύναμη. Σουτ. Έξω. Να είναι κεφαλιά. Να είναι την μπάλα. Φάουλ. Τελείω Ρονάλντο. Νομίζω ότι πάει για καλό. Σουτάρι. Στα χέρια του τερματοφύλακα και έξω. Σέντρα. Μπέιλ. Μπέιλ τρέχει. Τρέχει ο Μπέιλ. Μόνος του. Μόνος του. Σουτάρι του απεκρού τερματοφύλακας. Σπουδαίος. Ο Μπέιλ σήμερα έχει πολύ ένταση. Αντοχή. Κάνει μια κακή, πολύ κακή κεφαλιά. Στα χέρια του τερματοφύλακα. Κάνει ένα μεγάλο. Μη σκύβεις ρε, μη σκύβεις. Τζοα Μάριο. Χριστιάνο Ρονάλντο δεν την πήρε τελικά. Νάνι χάνει. Τζοα Μάριο. Παίρνει ο Νάνι. Όμως το μάρκαρε και δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Ένα κακό βολέ. Κεφαλιά. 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 Με το Νάνι. Χριστιάνο Ρονάλντο. Νάνι, δεν μπορούν. Και offside. Φάουλ. Τελικά. Σουτ, ο Ρονάλντο. Σουτάρι. Γκολ ο Ρονάλντο! 2-0 η Πορτογαλία. Φοβερό γκολ. Κριστιάνο Ρονάλντο. Και κλειδώνει το παιχνίδι. Και τώρα δεν έχουν καμιά ευκαιρία οι Ουαλοί. Δυστυχώς. Ανού σου τα πεκρούει. Σώμα, κεφαλιά. Πληστράει ο παίκτης, ο Νάνι. Και αυτό ήταν το παιχνίδι, παιδιά.